Γεια σας, είμαι ο Teo Gamer 2003 και σήμερα θα κάνουμε ένα unboxing του Asahi Wired Gaming Set. Όπως βλέπετε έχω πάρει το set όπως σας είπα, που το set έχει ένα ποντίκι και το πληκτρολόγιο. Θα έλεγα πως η συσκευασία του δεν είναι αρκετά βαρύ, όσο όμως για ένα πληκτρολόγιο είναι ακριβώς το βάρος. Θα ξεκινήσουμε από το εξωτερικό του κουτιού. Λοιπόν, στο εξωτερικό του κουτιού βλέπουμε διάφορες ρυθμίσεις που μας λέει από την μπροστινή μεριά. Μόλις γυρίζουμε το κουτί, μισό λεπτό, από την πισινή πλευρά, μας λέει κάποιες οδηγίες, όπως βλέπετε. Εδώ, σε αυτό εδώ που θέλω να σας πω, είναι κάποιες οδηγίες χρήσης, οι οποίες θα σας χρειαστούν, πιστεύω. Σας δείχνει το τι περιέχει. Πριν να το πάρετε, εγώ θα σας πρότεινα να τα διαβάσετε αυτό στο μαγαζί που θα πάτε. Ίσως να μην σας αρέσει κάτω από το πληκτρολόγιο. Εμένα μου είχαν αρέσει όλα, γι' αυτό και το αγόρασα. Λοιπόν, τώρα να πάμε στο εσωτερικό του κουτιού. Το βλέπετε. Το εσωτερικό του κουτιού ανοίγει αρχικά με έναν τρόπο που δεν θα έλεγα πως είναι και τόσο δύσκολος. Είναι ακριβώς για να μην πέσει το πληκτρολόγιο, αλλά και έχει και ένα ωραίο εξωτερικό κουτί, ας πούμε, για να τραβήξει αυτόν που θα θέλει να το αγοράσει. Λοιπόν, όπως βλέπετε εδώ πέρα είναι το Asahi, το 1500, το βάλω από κουτί. Το καλωδίο του και το κουτί μας. Όπως βλέπετε αυτό είναι το Asahi. Θα ξεκινήσουμε πρώτα από το πληκτρολόγιο. Θα χρειαστώ μισό λεπτό. Όπως βλέπετε έχει ανάψει. Έχει τον κόκκινο φωτισμό. Ο φωτισμός καταρχήν γίνεται πατώντας αυτό το κουμπί που βρίσκεται στο κάτω μέρος κοντά στο space, δύο κουμπιά πιο εδώ, και γράφει FN. Πατάμε αυτό το κουμπί και από εδώ πάνω αυτό και αλλάζει ο φωτισμός μας. Έχει τρία χρώματα, έχει κόκκινο, μπλε και μοβ προς το μοβ. Και λοιπόν τώρα να σας δείξω το τι κάνει. Πατάμε το FNSL και αλλάζει χρώματα, αυτό που σας έδειξα. Πατάμε το FNPS και αλλάζει χρώματα αυτόματα. Κοιτάξτε, είναι κόκκινο, σβήνει, ανάβει μπλε, σβήνει, ανάβει μοβ. Και ξανά από την αρχή. Πατάμε FN και PB και αναβοσβήνει το ίδιο χρώμα στο οποίο το έχουμε αφήσει. Αυτό εδώ μπορούμε να το κάνουμε και σε άλλο χρώμα. Ας πούμε, μπορούμε να το βάλουμε κόκκινο και μετά να αναβοσβήνει κόκκινο, όπως βλέπετε. Μπορούμε να το βάλουμε άλλα χρώματα, όπως το μοβ, και να αναβοσβήνει σε μοβ. Βέβαια θέλει να διαβάσετε λίγο τις ρυθμίσεις. Ναι. Τέλος πάντων, αυτά εδώ ήθελα να σας δείξω από τα χρώματα. Τώρα να πάμε στα κουμπιά. Παιδιά, όπως βλέπετε τα κουμπιά έχουν ένα ιδιαίτερο πάτημα. Ιδιαίτερα θα έλεγα πως το Space έχει ένα ιδιαίτερο πάτημα, ακούστε. Είναι, παιδιά, στο να το πατάς, είναι πολύ ωραία αίσθηση να πατάς ένα κουμπί, ας πούμε, αυτό είναι ειδικά φτιαγμένο για gamers, οπότε αν θέλετε να ασχοληθείτε με
gaming set, θα σας το πρότεινα να γίνετε gamer, ας πούμε. Τώρα παιδιά, γιατί θα σας το πρότεινα? Όπως βλέπετε εδώ πέρα, αυτό εδώ το πράγμα, το κουμπί μπαίνει αρκετά μέσα. Αν δείτε από το πλάι, το κουμπί που θα πατήσουμε μπαίνει αρκετά μέσα, το βλέπετε? Μπαίνει πολύ μέσα, αρκετά πολύ, και χωρίς καθόλου δύναμη. Δεν χρειάζεται δηλαδή να βάζεις δύναμη για να πατηθεί το κουμπί. Λοιπόν, τώρα να σας δείξω τώρα αυτά εδώ τα κουμπιά. Είναι πάλι ιδιαίτερα μαλακά για αυτούς που παίζουν counter και τέτοια. Επίσης εδώ πάνω για αυτούς που παίζουν LOL. Εμένα παιδιά στο LOL με βολεύει πολύ, γιατί για κάτι που δεν σας είπα. Εδώ κάτω, όπως βλέπετε, εδώ σε αυτό εδώ το φωτάκι και σε αυτό, όλο αυτό είναι για να ακουμπάει το χέρι. Το οποίο χέρι, μισό λεπτό για να σας το δείξω κιόλας. Το οποίο χέρι ακουμπάει έτσι πάνω ή έτσι και είναι ακριβώς στο να πατάς τα κουμπιά. Δηλαδή είναι για ένα ακριβώς χέρι, όπως βλέπετε εδώ πέρα. Εδώ πέρα πατάει ακριβώς και σε βολεύει αυτός. Δεν είναι το χέρι σου τόσο μεγάλο. Αυτό είναι και για μεγάλους και για μικρούς που το χέρι είναι έτσι. Ναι, τώρα να σας δείξω τα πάνω κουμπιά. Οπότε αυτά δεν έχουν φωτισμό και μπορεί να δεν θα τα βλέπετε λεπτά. Λοιπόν, να σας δείξω το σήμα του Αζάι, και εδώ πέρα μάλλον δεν φαίνεται, έχει κάποια κουμπιά μαύρα, είναι διαφορετικά από ότι τα υπόλοιπα κουμπιά, να τα δείτε, είναι μικρά κουμπιά και απλώς είναι για μουσική, για να χαμηλώνεις, να βάζεις φωνή, να σταματάς, να ξεκινάς ένα τραγούδι, να στέλνεις γράμματα σε άλλους και άλλα τέτοια. Παιδιά, αυτά τα φωτάκια που βλέπετε εδώ πέρα, μάλλον αυτή τη στιγμή δεν τα βλέπετε, έχουν σχέση με το φωτισμό και ανάλογα με το πώς είναι το πληκτρολόγιο ανάβουν εδώ πέρα κάτι λαμπάκια, εσείς δεν τα βλέπετε. Ναι. Τώρα, όπως βλέπετε γενικά το σχήμα του, στο γύρω βλέπετε εδώ πέρα τι ωραίο σχήμα που έχει. Εμένα παιδιά μου αρέσει πάρα πολύ αυτό το σχήμα. Εδώ πέρα όλο αυτό, γενικά στα πλάγια παντού, από εδώ πάνω παντού. Λοιπόν, νομίζω πως έχουμε τελειώσει με το πληκτρολόγιο, οπότε να το βάλουμε στην άκρη. Να το βάλουμε στην άκρη και να έρθει το ποντίκι. Παιδιά, αυτό είναι το ποντίκι μας. Μισό λεπτό για να το δείτε κιόλας. Αυτό παιδιά είναι το ποντίκι μας. Είναι ένα πολύ ωραίο ποντίκι παιδιά που εφαρμόζει στο χέρι σας. Από αυτήν τη μεριά έχει για το μικρό και έχει για αυτά τα δύο δάχτυλα, δηλαδή μπαίνουν και τα δύο, όπως βλέπετε έχει θήκες και για τα δύο δάχτυλα. Για πάνω τα δύο, και από αυτή τη μεριά αυτό το δάχτυλο, το οποίο έχει και μερικά κουμπιά. Αυτό το κουμπί που βλέπετε εδώ, που είναι εδώ πάνω, που είναι σε αυτό το σημείο, είναι το ίδιο με αυτό, απλώς σε περίπτωση που χαλάσει, καταλάβετε. Εδώ πέρα να σας δείξουμε τα πλαϊνά κουμπιά. Ο φωτισμός του που θα το δούμε σε λίγο. Και από κάτω πάτω στο που πάλι γράφει κάποιες συμβουλές. Ωραία, πάμε να το συνδέσουμε. Να το. Ο φωτισμός του δεν είναι ίδιος με το πληκτρολόγιο, δηλαδή δεν είναι όλα τα χρώματα ίδια με αυτά το πληκτρολογείο. Όπως βλέπετε εδώ πέρα το σήμα του Αζάι,
Και ο φωτισμός που βλέπετε εδώ πέρα από τα πλάγια που σας έλεγα και από εδώ. Η ροδέλα του, η οποία είναι πολύ ωραία ροδέλα, δηλαδή και στο πάτημα είναι πολύ εύκολο και στο ότι το κάνεις έτσι δεν υπάρχει περίπτωση να χαλάσει, παιδιά. Αυτό που αν έχετε διαβάσει τα σχόλια για το αζάι που λένε πως χαλάει η ροδέλα και το κουνάς και κάνει κάπως έναν ήχο, μην τα πιστεύετε όλα αυτά. Εδώ πέρα, αυτό εδώ το κουμπάκι είναι η αλλαγή του φωτισμού. Μισό λεπτό για να το βλέπετε. Αλλάζει ο φωτισμός, όπως βλέπετε, τώρα είναι πράσινος, τώρα είναι κόκκινος, τώρα είναι κίτρινος. Έχει πράσινο, κόκκινο και κίτρινο, παιδιά. Τώρα, σε σχέση με αυτό εδώ το ποντίκι, δεν είναι ένα σαν τα άλλα ποντίκια, έτσι. Και αυτό εδώ το διευκρινίζω. Μην μπερδέψετε ποτέ και πείτε ότι αυτό το ποντίκι μοιάζει με κάποιο άλλο. Παιδιά, αυτό το ποντίκι είναι ακριβώς για gamers. Το έχουν φτιάξει έτσι ώστε να είναι για gamers. Βλέπετε πώς εφαρμόζει στο χέρι. Και βλέπετε, και κάτι που δεν σας είπα, το πιο καλό. Παιδιά, το πάτημα είναι πολύ ωραίο πάτημα. Παιδιά, δεν είναι δύσκολο να το πατήσεις, είναι πολύ εύκολο και είναι τέλειο όταν το πατάς, παιδιά. Δεν έχω ξαναδεί, δεν έχω ξαναπιάσει άλλο τέτοιο ποντίκι στα χέρια μου και να είναι, ας πούμε, και από άλλες μάρκες για gamers που έχω πιάσει και 1002. Παιδιά, δεν έχω βρει τέτοιο ποντίκι με αυτό, να το πατάς δηλαδή και να έχει τόσο ωραία κίνηση στο πάτημα. Τώρα να τα βάλουμε λίγο και τα δύο, να τα δείτε. Και να πούμε και κάτι για τα βίσματα τους. Αυτό, παιδιά, είναι το set. Σε σχέση με οδηγίες χρήσης, αν ζητήσετε, δεν είχε κάτι μέσα. Αυτό είναι το set μου. Πιστεύω να σας άρεσε. Και κάτι τελευταίο που θέλω να σας δείξω είναι, παιδιά, τα βίσματα. Παιδιά, αυτά τα δύο είναι τα βίσματα του ποντικού και από το πληκτρολόγιο. Παιδιά, δεν έχουν το ίδιο βίσμα, αν μπορέσετε να το δείτε από την κάμερα. Του ποντικού το βίσμα είναι έτσι. Είναι κάπως πιο προς το τετράγωνο, όπως βλέπετε. Ενώ από το πληκτρολόγιο το βίσμα είναι κάπως διαφορετικό. Έτσι. Οπότε, κοιτάξτε τώρα τα δύο βίσματα, σύγκριση το ένα με το άλλο. Βάζουμε τα δύο βίσματα και κοιτάξτε τη διαφορά που έχουν, έτσι. Μπορεί να είναι το ίδιο στο τέλος, αλλά για να ξεχωρίσει το ποντικού με το άλλο έχουν μια διαφορά. Τη βλέπετε, νομίζω πως τώρα τη βλέπετε, ναι. Έχουν μια διαφορά. Τέλος πάντων, παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο μου. Κάντε like και subscribe στο κανάλι μου για να συνεχίσω να βγάζω ωραία βίντεο, unboxings, βιντεάκια με LOL και διάφορα άλλα τέτοια. Όπως είπα, subscribe και like. Γεια σας.